Προσφέρω το φως του Ευαγγελίου εις τις τρεις αυτάς περιοχάς, εις τας οποίες ενεπιστεύει η Εκκλησία. Ο μεν ο Σιεροκήρυκα σπεράν ανθρώπινου Κόρπινος και Μεγαλοπόλεως. Το δε εθνίας τράνετον ως διευθυντή της Εκκλησιαστικής Σχολής της Τίνου, όπου εις το κατώτερο εκείνο εκαλλιέργης τας ψυχάς των σπουδαστών και να εισέλθουν στερών κλήρων και υπηρετήσω ως λειτουργεί την Εκκλησία του Χριστού. Έτσι δε και ο Σιεροκήρυξ της Ιεράς Αρχιεπισκοπής Αθηνών, στην οποία και σε γνώρισα, επετέλεσες το έργο σου ευσυνειδήτως και με τα ζήλου πολλού. Ταύτα λαβών υπόψη, αλλά και των λαμπρών ήθος του χαρακτήρα σου, τη σεμνότητά σου, το ανεπίλεπτο του βίου σου, εκκίνησα την καρδία μου και τη σκέψη μου να σε προτείνω συνυποψήφιο Μητροπολίτη δια την κληρωθήσανση Ιερά Μητρόπολη Κύπρους και Κατερίνης. Και το Πνεύμα, το Άγιο, το ζωοποιόν και γεννήτων την Εκκλησία εφώτισε τας καρδίας και τη δυνάμει των σεβασμιωτάτων αδελφών, των συγκροτρούδων, την Ιερά Σύντομη της Ιεραρχίας της Εκκλησίας της Ελλάδος, ώστε να κινηθεί η χείρα αυτών και να θέσει την υπογραφή της εκλέγουσα η μάσα των αγαθών και πως άξιον να καταλάβεις την Ιερά Ταύτη Μητρόπολη, η διαδοχή του μακαριστού εκείνου ιεράρχου Κύπρου Στυλού Βαρνάβου. Πιστεύει απόλυτα η Εκκλησία και ο υποφαινόμενος πως από την αφάνεια σε έφερε στο φως, ότι θα φανείς αντάξιος και από τις θέσεις εκείνης ως Μητροπολίτης, δηλαδή ως Πιμενάρχης και ως Προεδρικός Πατήρ της Ιεράς Μητροπόλεως Κύπρους και Κατερίνης. Αναλαμβάνεις εις τα σχήρα σου, αγαπητέ αγαθόντε, μία Μητρόπολη η οποία έχει ιδιαίτερα προβλήματα, όπως και η Μακεδονία όμως έχει προβλήματα συν της άλλης και εθνικά, γιατί δεν μπορούν και δεν έχουν το δικαίωμα να διεκδικούν εδάφια από αιώνα ελληνικά και από τη Σέρβα με αίμα ελληνικών. Αλλά και διότι στην Μητρόπολη σου ιδιαίτερος καλείσαι να αναπτύξεις ανάλογα πνευματική δράση εις τρόπον ώστε εκείνοι οι οποίοι προσπαθούν να σου φωτογραφίσουν την Ορθοδοξία στην περιοχή εκείνη, πλανώντες τα
να έχουν και αυτοί δια των προστασιών σου των ορθών δρόμων και να συνταχθούν στην μητέρα Εκκλησία εις τα στάξεις των Ορθοδόξων Χριστιανών. Δεν πρέπει να ταλαιπωρήσω περισσότερο το εκκλησίασμα, διότι όλα τα εκκλησίασμα που είναι σήμερα εδώ σχεδόν σε γνωρίζει εκ του εκκλησίου. Διότι στην Αράμβρακη Επισκοπή, όπου υπηρέτησες τελευταίος, εις τα σχήρα σου παρέδωσα τη διαπαιδαγώγηση της νεότητος και εισέγραψε την έρευνα του ορφανοτροφείου, του παραδείγματος του ορφανοτροφείου, της βουλευμένης που εδρεύει στη Νέα Σμύρνη και το οποίο το ορφανοτροφείο το εκράτησες ψηλά και δεν άφησες να πέσει εις το απαμώστε να διαλυθεί όπως συμβαίνει κυρίως πολλές με ανάλογα ευρήματα, γιατί απαιτούνται και κόποι και υλική εκκλησία. Να γιατί λοιπόν εκρίνεις άξιος της εκλογής και να γιατί η Εκκλησία σε καθιστά από σήμερα ποιημένα και διδάσκαλο της παλαιάς και ωραίας της Μητροπόλεως Κύπρους, την οποία εκφράσαν αρκετοί προκάτοχοί σου. Χαίρετε κυρίες και κύριοι. Σήμερα θα παρουσιάσουμε το τρίτο και τελευταίο αφιέρωμά μας στο Σεβασμιότατο Μητροπολίτη Κίτρους, Κατερίνης και Πλαταμόνος, κύριο Αγαθώνικο. Με όχημα την Εγνατία τηλεόραση και μέσα από την εκπομπή Αφετηρία θα κάνουμε ένα τελευταίο δρομολόγιο στο χρόνο και στην ιστορία. Από τα Χριστούγεννα του 1985, όταν ο κύριος Αγαθώνικος ενθρονιζόταν Μητροπολίτης στην Πιερία, μέχρι και σήμερα. Στο τελευταίο μας αφιέρωμα μιλούν δύο πνευματικά τέκνα του κυρίου Αγαθωνίκου. Ο Μητροπολίτης Καστοριάς κύριος Σεραφείμ, αλλά και ο Μητροπολίτης Πολιανής και Κιλκισίου, ο κύριος Εμμανουήλ. Ο Σεβασμιότατος Μητροπολίτης Καστοριάς, υπέρτιμος και έξαρχος Άνω Μακεδονίας κύριος Σεραφείμ, κατά κόσμον Ιωάννης Παπακώστας, γεννήθηκε το 1959 στο Αγναντερό Καρδίτσας. Φοίτησε στη Ριζάριο Σχολή Αθηνών στην Ανωτέρα Εκκλησιαστική. Στη συνέχεια φοίτησε στη Θεολογική Σχολή της Αθήνας. Χειροτονήθηκε διάκονος το 1983 και πρεσβύτερος το 1987. Υπηρέτησε ως διάκονος, εφημέριος ιεροκήρυκας και ιερατικός προϊστάμενος στον Ιερό Ναό Αγίου Νικολάου κάτω Πατησίων. Υπηρέτησε παράλληλα ως Διευθυντής Νεότητος της Αρχιεπισκοπής Αθηνών και υπεύθυνος πρωτοκόλλου στην Ιερά Σύνοδο, ενώ το 1990 ως Γραμματέας στην Ιερά Σύνοδο. Μητροπολίτης χειροτονήθηκε στις 5 Οκτωβρίου το 1996. Ο Σεβασμιότατος Μητροπολίτης Καστοριάς κύριος Σεραφείμ, σε συνέντευξη που παραχώρησε στην Εγνατία τηλεόραση και στον Ηλία Ερμίδη, αναφέρεται στο πρόσωπο του Σεβασμιωτάτου Μητροπολίτου Κίτρους, Κατερίνης και Πλαταμόνος κυρίου Αγαθωνίκου. Θυμάται πώς τον γνώρισε πριν από δεκάδες χρόνια στην Αθήνα. Θυμάται πώς τότε εκκλησιαστικοί παράγοντες των Αθηνών είχαν συκοφαντήσει τον κύριο Αγαθώνικο στον μακαριστό Αρχιεπίσκοπο Αθηνών Σεραφείμ, στο πώς ο κύριος Αγαθώνικος τελικά γλίτωσε από αυτόν τον διωγμό και παρέμεινε ιεροκήρυκας στην Ιερά Αρχιεπισκοπή Αθηνών. Με διακατέχει πολύ μεγάλη συγκίνηση και συγχρόνως και μία αδυναμία. Συγκίνηση γιατί μου δίνεται την ευκαιρία να μιλήσω για το πρόσωπο του πολυσεβάστου γέροντός μου, Μητροπολίτου Κατερίνης κυρίου Αγαθωνίκου. Και βέβαια αδυναμία γιατί πρόκειται για μια πελώρια μορφή, θα λέγαμε, πνευματική μορφή, έναν άνθρωπο πραγματικά του Θεού. Και ένας άνθρωπος του Θεού είναι αυτός ο άνθρωπος της πίστεως, όπως τον περιγράφει η Αγία Γραφή, ο άνθρωπος της αγάπης, ο άνθρωπος της προσευχής, ο άνθρωπος της ανεκτικότητος, ο άνθρωπος που έχει τη δυνατότητα να προσεγγίζει τα κράσπεδα του Θεού. Είναι μια φράση την οποία πολλές φορές χρησιμοποίησε στη ζωή του. Με τον γέροντα Αγαθώνικο γνωρίστηκα το 1974,
όχι 84-74. Ήταν η εποχή εκείνη που στα πράγματα τότε της Ελλαδικής Εκκλησίας ήρθε ο Αρχιεπίσκοπος Σεραφείμ. Και ο γέροντας Ακαθόνικος ήταν τότε διευθυντής στην Εκκλησιαστική Σχολή της Τίνου και συγχρόνως ιεροκήρυκας της Ιεράς Αρχιεπισκοπής Αθηνών και απεσπασμένος στη Σχολή της Τίνου. Όταν λοιπόν ήρθε ο Αρχιεπίσκοπος Σεραφείμ στα πράγματα, στην διοίκηση δηλαδή του τιμονιού της Εκκλησίας της Ελλάδος, ο πατήρ Αγαθόνικος επέστρεψε στην οργανική του θέση που ήταν ιεροκήρυκας της Ιεράς Αρχιεπισκοπής Αθηνών. Μάλιστα, είμαι εις θέση να γνωρίζω και ένα περιστατικό το οποίο συνέβη μαζί με τον μακαριστό Σεραφείμ. Ο μακαριστός Σεραφείμ, ο οποίος ήταν ένας καλοπροαίρετος άνθρωπος, του είχαν διαβάλει τον πατέρα Αγαθόνικο τότε. Ξέρετε, αλλάζει ένας αρχιεπίσκοπος, έρχεται ένας άλλος και οπωσδήποτε οι συνεργάτες του προηγουμένου αρχιεπισκόπου είναι, θα λέγαμε, όχι και τόσο ευνοϊκά διατεθειμένοι για τον νέο αρχιεπίσκοπο, για τον νέο ποιμενάρχη της Ιεράς Αρχιεπισκοπής Αθηνών. Αυτό που θα σας πω μου το διηγήθηκε ο ίδιος ο γέροντας. Τον κάλεσε στην Ιερά Αρχιεπισκοπή Αθηνών και σε εκείνη τη δύσκολη κατάσταση εκείνων των ημερών του 1974, με τις γνωστές, θα λέγαμε, δυσκολίες που αντιμετώπισε τότε η Εκκλησία και τα γνωστά σε όλους σε εμάς γεγονότα, για τα οποία δεν θα ήθελα να μιλήσω καθόλου για αυτά τα γεγονότα. Ο ιστορικός βέβαια θα είναι εκείνος ο οποίος θα τα αποτιμήσει. Είχα κουβεντιάσει πολλές φορές με τον γέροντα για όλα αυτά τα πράγματα. Τον κάλεσε λοιπόν στην Ιερά Αρχιεπισκοπή Αθηνών και τον επέπληξε. Και μάλιστα του είπε σε κάποια στιγμή: «Σε παρακαλώ να βρεις Μητρόπολη να φύγεις». Ο γέροντας, με την πνευματικότητα την οποία είχε και με την ευστροφία που τον διέκρινε, του είπε το εξής: «Μακαριότατε, μου επιτρέπετε να σας πω ένα λόγο?» Ο Σεραφείμ ήταν ένας άνθρωπος ελεύθερος και του λέει: «Ναι». Λέει: «Μακαριότατε, ένας στρατιώτης μπορεί να εκλέξει τον αξιωματικό στον οποίον θα υπηρετήσει?» «Πώς το είπες αυτό?» του είπε ο Αρχιεπίσκοπος Σεραφείμ. «Μπορεί να κάνει διάκριση του αξιωματικού στον οποίον θα υπηρετήσει?» Και τότε ο Αρχιεπίσκοπος Σεραφείμ πάτησε το κουδούνι και φώναξε τον πρωτοσύγγελο και του είπε: «Θα δώσεις το πρόγραμμα στον πατέρα Αγαθόνικο. Δεν έχει να φύγει, να πάει πουθενά, θα συνεχίσει να είναι ιεροκήρυκας της Ιεράς Αρχιεπισκοπής Αθηνών». Έτσι λοιπόν έμεινε ιεροκήρυκας της Ιεράς Αρχιεπισκοπής Αθηνών και τότε την περίοδο εκείνη, όταν ήμουν μαθητής στο γυμνάσιο, τον γνώρισα στον Ιερό Ναό της Αγίας Εκατερίνης Πετραλώνων, όπου ήρθε συχνά πυκνά και τελούσε τη Θεία Λειτουργία και το κήρυγμα. Εκείνο το οποίο με συγκίνησε βλέποντας αυτόν τον άνθρωπο ήταν η απλότητα την οποία είχε, μια πολλή αγάπη την οποία έτρεφε προς τους νέους ανθρώπους, αλλά και μια φοβερή ευλάβεια την οποία διέθετε προς το Ιερό Θυσιαστήριο και προς την τέλεση της Θείας Λειτουργίας. Τον έβλεπε κανείς να είναι σιωπηλός την ώρα της Θείας Λειτουργίας, αλλά και από τα μάτια του, όπως θα το έχετε διαπιστώσει και εσείς πολλές φορές, να τρέχουν δάκρυα, δείγμα δηλαδή της αγάπης του, της ευλαβίας του και του φόβου του προς το Θεό. Και γι' αυτό λοιπόν και εγώ απεφάσισα σε κάποια δύσκολη τότε στιγμή της ζωής μου, παρόλο ότι με ήξερε πάρα πολύ καλά, είχαμε γνωριστεί, είχα πάει πολλές φορές στο σπίτι του και εκείνο στο δικό μου σπίτι, γνώρισε τους γονείς μου, να τον κάνω πνευματικό πατέρα. Και βεβαίως υπήρχαν πολλά πρόσωπα τότε του περιβάλλοντος μου που με ενίσχυσαν στην απόφασή μου αυτή, όπως οι ιερείς του Ναού της Αγίας Εκατερίνης, αλλά και άλλα πρόσωπα, λέγοντάς μου ότι πρόκειται πραγματικά για έναν επίγειο άγγελο και ουράνιο άνθρωπο. Και δεν διαψεύστηκα, διότι πράγματι στο πρόσωπο του πατρός Αγαθονίκου συνείδησα έναν άριστο πνευματικό πατέρα, με όλη δηλαδή τη σημασία της λέξεως, γιατί ένας πνευματικός πατέρας είναι ένα χαρισματικό πρόσωπο. Ένα πρόσωπο δηλαδή το οποίο το φανερώνει ο Θεός μέσα στην Εκκλησία του, προκειμένου να διακονήσει τον περιούσιο λαό του Θεού. Ένας πνευματικός είναι ένας προφήτης με όλη τη σημασία της λέξεως. Είναι δηλαδή ένας απεσταλμένος. Όπως δηλαδή ένας προφήτης τον στέλνει ο Θεός σε κάποια στιγμή της ιστορίας του λαού του Θεού για να φανερώσει το θέλημα του Θεού και να καλέσει το Θεό σε μετάνοια, έτσι και ένας πνευματικός πατέρας στέλνεται σε μια εποχή προκειμένου να διακονήσει τις ανάγκες αυτού του λαού του Θεού. Και ένα πρόσωπο, θα λέγαμε, χαρισματικό, πεπληρωμένο με τις ενέργειες του Παναγίου Πνεύματος. Όταν για πρώτη φορά
τον συνείδησα στο μυστήριο της εξομολογήσεως στο ναό της Χρυσοσπηλαιωτήσης, εκεί δηλαδή εξομολογούσε Τρίτη και Πέμπτη, κάθε Τρίτη και Πέμπτη. Είδα δηλαδή ένα μεγάλο πλήθος ανθρώπων. Έπρεπε δηλαδή να περιμένω πάρα πολλή ώρα για να έρθει η σειρά μου. Πήγαινε από τις 3 η ώρα το μεσημέρι και τελείωνε περίπου στις 10, 9 με 10 το βράδυ. Όταν εγώ πήγα γύρω στις 5 η ώρα, είδα δηλαδή ένα πλήθος ανθρώπων εκεί να τον περιμένει για εξομολόγηση. Και βέβαια όσο γνωρίστηκα με τον γέροντα, τόσο διαπίστωνα περισσότερο και την πνευματικότητα, την υγειά πνευματικότητα, και η υγειά πνευματικότης, κύριε Ερμίδη, δεν είναι κανείς πνευματικός να παρουσιάζει το πρόσωπό του, ούτε τις αρετές του, αλλά να παρουσιάζει το πρόσωπο του Χριστού. Ένας πνευματικός είναι αυτός που εκείνη την ώρα αισθάνεται ότι ο ίδιος ο Χριστός είναι αυτός ο οποίος διακονεί το μυστήριο. Ο ίδιος ο Χριστός είναι αυτός ο οποίος δια της χάριτος του Παναγίου Πνεύματος λυτρώνει αυτόν τον αμαρτωλό άνθρωπο από τα πάθη και τις αμαρτίες. Και αυτό το διαπίστωσα εν συνεχεία όταν εγώ έγινα πνευματικός με την εντολή του και την ευλογία του. Μου είπε, όσο εσύ θα εξαφανίζεσαι από τα μάτια των ανθρώπων και όσο δεν θα παρουσιάζεις το πρόσωπό σου, τόσο ο Χριστός θα θαυματουργεί δια των χειρών σου και τόσο θα σε παρουσιάζει στα μάτια των ανθρώπων. Και βέβαια δεν θα ξεχάσω ποτέ τη συμβουλή του το βράδυ, την παραμονή της χειροτονίας μου εις επίσκοπον. Ένας πνευματικός πατέρας όταν βλέπει ένα πνευματικό του παιδί να ανέρχεται στον ύπατο βαθμό της αρχιεροσύνης, μέσα δηλαδή από την απεριόριστη χαρά την οποία έχει και αισθάνεται όπως και την αισθανόταν αυτή τη χαρά, και τη δοκίμασα σε εκείνες τις όντως για μένα δύσκολες αλλά και ευχάριστες στιγμές της ζωής μου, θα μπορούσε να πει στο πνευματικό του παιδί πολλά άλλα πράγματα. Ο γέροντας περιορίστηκε να μου πει το εξής. Άκουσε, μου λέει, από αύριο γίνεσαι επίσκοπος της Εκκλησίας και ένα πράγμα θα πρέπει να θυμάσαι πάντοτε στη ζωή σου. Την ματαιότητα της παρούσης ζωής, ματαιώτης ματαιωτήτων τα πάντα ματαιώτης. Ποτέ να μην ξυπαστείς από αυτό το αξίωμα και ποτέ να μην θεωρήσεις τον εαυτό σου άξιο για αυτό το αξίωμα. Ουδής άξιος, λέμε στη Θεία Λειτουργία των συνεδεμένων τεσσαρκικές επιθυμίες και ειδονές, αλλά όμως δια την άφατον και αμέτρητον σου φιλανθρωπίαν. Η φιλανθρωπία του Θεού είναι αυτή που μας καταξιώνει. Γι' αυτό και κάθε φορά σας το λέω έτσι εξομολογητικά που προσεγγίζω την Αγία Τράπεζα, θυμάμαι αυτές τις συγκλονιστικές στιγμές εκεί του μυστηρίου και τον λόγο αυτό του γέροντός μου που τον κρατάω σαν μια πολύτιμη παρακαταθήκη. Άλλωστε αυτή η παρακαταθήκη είναι η παράδοση του τρόπου ζωής της Αγίας μας Εκκλησίας. Αν με ρωτήσετε τι έχεις να πεις για αυτόν τον άνθρωπο, έχω να σας πω ότι του οφείλω μετά τον Θεόν τα πάντα. Εάν στους γονείς μου οφείλω το ευ ζήν, στο γέροντά μου οφείλω το ευ και κατά Θεόν ζήν. Ήταν ο πνευματικός αλήπτης, ο προφήτης, ο διδάσκαλος, ο πατέρας, ο αδελφός, που έγινε για μένα τα πάντα. Για την κατά Θεό μόρφωσή μου, για τον στηριγμό μου. Δεν παρέλειπε καμία στιγμή της ζωής μου που να μην μου συμπαρασταθεί. Με τον χαρακτήρα του, με την προσευχή του, κυρίως όμως με την προσευχή του η οποία ολοκάρδια ανάμενε στο θρόνο του Θεού. Γι' αυτό και με βλέπετε συγκινημένο αυτή τη στιγμή, γιατί δεν μπορώ να μην θυμηθώ αυτά τα οποία έζησα κοντά σε αυτή τη μεγάλη απλοϊκή πνευματική μορφή του Μητροπολίτη Κατερίνης Αγαθώνικο. Ο Μητροπολίτης Καστοριάς, στη συνέντευξη που παραχώρησε, θυμάται στιγμές από το 1985, όταν ο κύριος Αγαθώνικος εξελέγει Μητροπολίτης Κήτρους, Κατερίνης και Πλαταμόνος. Θυμάται και εξιστορεί στιγμές θλίψης, αλλά και στιγμές χαράς από τη ζωή του κυρίου Αγαθωνίκου, αλλά και το γεγονός ότι ο ίδιος, ως πνευματικό του τέκνο, κέρδισε την εμπιστοσύνη του Μητροπολίτη Κατερίνης. Εγώ χειροτονήθηκα διάκονος το 1983. Με συμμαρτύρησε, ο ίδιος βρέθηκε στην κουρά μου που έγινε στην Ιερά Μονή Ασωμάτων Πετράκη. Μου έδωσε συμμαρτυρία ο ίδιος ο πατήρ Αγαθώνικος και εν συνεχεία διεικόνισα στην Αρχιεπισκοπή, και όταν εκείνος ήταν ιεροκήρυκας της Ιεράς Αρχιεπισκοπής Αθηνών. Και μάλιστα τον Νοέμβριο του 1985 εξελέγει από τη Σεπτή Ιεραρχία της Εκκλησίας της Ελλάδος Μητροπολίτης της Ιεράς Μητροπόλεως Κήτρους, Κατερίνης και Πλαταμόνος. Και βεβαίως βρέθηκα και στο γεγονός της χειροτονίας του κοντά στον Αρχιεπίσκοπο Σεραφείμ.
Μάλιστα θυμάμαι χαρακτηριστικά όταν μου έδωσε ο Αρχιεπίσκοπος το Ιερό Δισκάριο, στην ακολουθία δηλαδή της Μεγάλης Εισόδου, κατά τη Μεγάλη Είσοδο, με χτύπησε στον ώμο και μου είπε μπράβο, είναι πολύ καλό παιδί, είναι πολύ καλό παιδί. Και πιστεύω ότι αυτό φαίνεται και σε μια φωτογραφία που το έχετε πάρει κι εσείς, που μόλις τελείωσε η χειροτονία, το χτυπάει εδώ στο μαγουλό του εδώ, για να δείξει ο Αρχιεπίσκοπος Σεραφείμ την αγάπη του στο πρόσωπό του. Πώς δηλαδή αυτός ο άνθρωπος από την αφάνεια έφτασε σε αυτή την επιφάνεια να γίνει και Μητροπολίτης, αλλά και εν συνεχεία πράγματι να γίνει ένας επίσκοπος με πολλή ταπείνωση και με πολλή διάκριση και να ποιμάνει τον λαό του Θεού. Οι στιγμές τις οποίες έζησα κοντά του τότε ήταν πραγματικά δηλαδή συγκλονιστικές στιγμές. Θυμάμαι την Κυριακή πριν από τη Θεία Λειτουργία, την Κυριακή δηλαδή πριν από την εκλογή του. Μου είπε σήμερα κοινώνησα, λειτουργήσα, κοινώνησα και άφησα τα πάντα στο Θεό. Είπα στο Θεό γεννηθείτε το θέλημά σου, ό,τι θέλει ο Θεός. Εσύ να μην στενοχωρεθείς, εδώ θα είμαστε, θα συνεχίσουμε αυτή την πνευματική μας πορεία και έχει ο Θεός. Αν ο Θεός θέλει να εκλεγώ Μητροπολίτης, γεννηθείτε το θέλημά του. Αν όμως ο Θεός δεν θέλει, πάλι γεννηθείτε το θέλημά του. Δόξα του Θεού πάντων ένακεν. Έτσι αντιμετώπισε όλα τα γεγονότα αυτά, είτε ευχάριστα είτε δυσάρεστα. Έλεγε και μετά, μάλιστα αυτό το άκουγε από τον Γέροντα Παΐσιο που έλεγε η μεγαλύτερη προσφορά μας στο Θεό, το μεγαλύτερο δείγμα ευγνωμοσύνης στο Θεό είναι τις ώρες αυτών των θλίψεων και των δοκιμασιών να λες το δόξα του Θεού. Όχι να σε απαλλάξει ο Θεός, αλλά να λες δόξα του Θεού, δόξα του Θεού. Με αυτόν τον τρόπο λέει δοξάζεται ο Θεός και με αυτόν τον τρόπο μεγαλύνεται το όνομα του Θεού, αλλά εσύ ανεβαίνεις σκαλοπάτι για την πνευματική ζωή. Τον ακολούθησαν συνεχεία στην ενθρόνησή του στην Κατερίνη στις 22 Νοεμβρίου του έτους 1985, συγκλονιστική ημέρα, Κυριακή δηλαδή πρώτης Χριστουγεννήσεως, εορτή της Αγίας Μεγαλομάρτυρος Αναστασίας, την τιμούσε ιδιαίτερα αυτή την ημέρα, όπως και την 24η Νοεμβρίου, διότι όπως ο ίδιος διεπίστωσε σε χειρόγραφα της Ιεράς Μονής του Θεοβαδίστου Όρου Σινά, αλλά και σε άλλα βιβλία, ήταν η ημέρα του μαρτυρίου της Αγίας Μεγαλομάρτυρος Εκατερίνης. Και μάλιστα έλεγε χειροτονήθηκα την ημέρα της προστάτηδος και πολιούχου της Κατερίνης και της Πιερίας, της Αγίας Εκατερίνης. Άρα δηλαδή η Αγία Εκατερίνη ήθελε να έρθω στην Κατερίνη δηλαδή και να διακονήσω εδώ τον ευλογημένο αυτό λαό της Πιερίας. Και την πρώτη λειτουργία την οποία έκανε ως αρχιερεύς ήταν την επόμενη μέρα, 25 Νοεμβρίου, στον Ιερό Ναό της Αγίας Εκατερίνης Πετραλώνων, εκεί δηλαδή που έμενα και εκεί δηλαδή που τον γνώρισα ως ιεροκήρυκα, τότε που ήμουν δηλαδή μαθητής στο γυμνάσιο και εν συνεχεία στο Λύκειο. Εν συνεχεία βρέθηκα σε ορισμένες άλλες στιγμές έτσι της ζωής του, στη Μητρόπολη Κατερίνης, σε εκκλησιαστικά γεγονότα ως διάκονος εν συνεχεία τον πρώτο καιρό και εν συνεχεία του έτους 1987 τον Ιανουάριο στις 4 Ιανουαρίου δέχτηκα και από τα χέρια του την ατίμητη ιεροσύνη, δηλαδή με χειροτώνησε πρεσβύτερο στο ναό του Αγίου Νικολάου της Οδού Αχαρνών. Και έτσι λοιπόν η ιεροσύνη του την έχω από τα χέρια του Μητροπολίτου Κατερίνης Αγαθονίκου, του πολυσεβάστου γέροντός μου. Και βέβαια από τότε που τον γνώρισα μέχρι δηλαδή και σήμερα είναι ένα πρόσωπο το οποίο σας είπα ότι γέμισε προσωπικά τη ζωή μου, αλλά και ένα πρόσωπο που το λέω με πολύ σεβασμό, του κέρδισα την εμπιστοσύνη. Γι' αυτό και όπως σας είπα προηγουμένως, ο γέροντας Αγαθόνικος από τότε που ήμουν διάκονος αλλά και μέχρι πρότινος που αρρώστησε μου έστελνε όλες τις επιστολές οι οποίες δεν υπάρχουν ούτε στο αρχείο της Μητροπόλεως και που αφορούσαν θέματα πνευματικά ή αλληλογραφίες με τον Αρχιεπίσκοπο Σεραφή, με τον Αρχιεπίσκοπο Χριστόδουλο, με τον Οικουμενικό Πατριάρχη, με άλλα πρόσωπα δηλαδή ή απαντητικές επιστολές προς άλλα πρόσωπα, λέγοντάς μου αυτό για το αρχείο σου ή για προσωπική σου χρήση. Βλέπετε όλος αυτός ο φάκελος γράφει το όνομα Κατερίνης Αγαθόνικος. Και αυτά δηλαδή τα οποία έχω μπροστά μου είναι κείμενα τα οποία μου έστελνε πάντοτε. Έχω ένα κείμενο του 1997, 26/8/1997. Σε αυτό το κείμενο μου λέει «Δεσπότη μου Πάνχρησε», βλέπετε εδώ, «Δεσπότη μου Πάνχρησε, ευχαριστώ για όλα. Μόλις επέστρεψα σπέβδω να εκφράσω στο χαρτί τα αισθήματά μου, καταγοητεύτηκα κυριολεκτικά, δόξασα το Θεό, καμάρωσα και ευχήθηκα πολλά. Να μας ζήσεις αστέρι μου, προσοχή στον εξαποδό». Δηλαδή ένας άνθρωπος που εκφράζεται στο πνευματικό του παιδί με τέτοιο τρόπο, αλλά και συγχρόνως του συνιστά να βρίσκεται μέσα στα πλαίσια της ταπεινώσεως προκειμένου να καλύπτεται από τις εντολές, από τις επιβολές του αντικειμένου.
Σε μια άλλη επιστολή πάλι 8 Τετάρτου 1997, «Δεσπότη μου πεφυλημένε, πήρα τα δημοσιεύματα, θαύμαστα, καμάρωσα, δόξασα το Θεό που σε εδώρισε στην εκκλησία του επίσκοπο, συγχαρητήρια, τελείες. Πάρε κάτι από τις δικές μου δοκιμασίες και προσεύχου. Κατασπαζόμενος Αγαθώνικος», εδώ. Ή επίσης μετά να συμμετέχει στις γιορτές μου, με ευχητήρια, με κάρτες, ή ακόμη να μου στέλνει άλλες επιστολές του και να μου λέει «Αγαπητέ μου Σεραφημάκο, σου στέλνω τις επιστολές αυτές, κράτησέ τις για τον εαυτό σου. Πέρασα από καμίνι, αλλά τώρα δόξα τω Θεώ αναλαμβάνω σταθερά, χάρις στις προσευχές σου και χάρις σε αυτά δηλαδή τα οποία με βοήθησαν», και ούτω καθεξής. Ένα πλήθος επιστολών που με τον τρόπο αυτό εκφράζει την εμπιστοσύνη του στο πρόσωπό μου. Ο Σεβασμιότατος Καστοριάς, κατά τη διάρκεια της συνέντευξης, παρουσίασε και ένα κείμενο. Μια διαθηκική παράκληση του κυρίου Αγαθονίκου για το πώς και πού θα ήθελε να γίνει η εξόδιος ακολουθία του. Δεν ξέρω αν έχει ετοιμάσει διαθήκη. Κάποια στιγμή μου είχε πει ότι θέλω να ετοιμάσω τη διαθήκη μου και θέλω οπωσδήποτε να με βοηθήσεις στη διαθήκη. Όμως εγώ έχω στην κατοχή μου εδώ ένα κείμενο, το οποίο κείμενο αυτό το ονομάζει διαθηκική παράκληση στο κείμενο αυτό, και το οποίο θα σας το διαβάσω τι λέει το κείμενο αυτό ακριβώς, για αυτά δηλαδή τα οποία ζητάει ο γέροντας. Λέει «Παράκλησης διαθηκική», και μου το έχει στείλει Σεβασμιότατο Μητροπολίτη Καστορίας Κύριον Σεραφείμ. Και λέει εδώ πέρα τι θέλει δηλαδή στην Κατερίνη Πιερία σήμερα την 11η Φεβρουαρίου 1997. Παραδίδω το παρόν δέμα στον αγαπητό μου διάκονο Ιωακήμ Οικονομίκο. Περιέχει μια πατερίτσα αρχιερατική, ένα σετ ομόφωρα ιεροπραξίας, κίτρινα μεταξωτά κατασκευασθέντα στο μοναστήρι της Βιτουμά, ένα ρωσικό εγκόλπιο, εικονίζουν την Παναγία Βρεχφρουκατούσα και ένα επανοκαλύμαυκο. Και λέει λοιπόν ότι θα ήθελε στην εξώδια ακολουθία του όχι μια πλήρη αρχιερατική στολή, αλλά θα ήθελε να φορέσει απλώς ένα επανοκαλύμαυκο, ένα πετραχίλι απλό, ομόφορο, πατερίτσα και επανοκαλύμαυκο. Βέβαια όταν άρχισε να κλονίζεται η υγεία του, ζήτησε από μένα και μου είπε «Κοίταξε, όταν θα φτάσω και δεν θα έχω το κουράγιο, θα ήθελα να με κύρεις μεγαλόσχημο». Θα ήθελα δηλαδή να πάω στη Βασιλεία των Ουρανών έχοντας επάνω μου και το μέγα σχήμα. Και μάλιστα σε κάποια στιγμή όταν ήρθε στην Καστοριά πολλές φορές και επισκέφθηκε το παραλίμνιο μοναστήρι της Παναγίας της Μαυριωτήσης, μου είπε «Εδώ θα με κάνεις μεγαλόσχημο μοναχό, εσύ θα με κύρεις, είσαι μεγαλόσχημος, εσύ θα με κύρεις μεγαλόσχημο μοναχό, ώστε να έχω και το σχήμα και εν συνεχεία θα σταματήσω δηλαδή να ιερουργώ όπως έκαναν και πολλοί και πατριάρχες και αρχιερείς». Δηλαδή τι, εγώ είμαι ανώτερος από εκείνους τους πατριάρχες που βρίσκονται ενταφιασμένοι στη μεγίστη λαύρα και που άφησαν τον πατριαρχικό θόκο και άφησαν τα πατριαρχικά διαδήματα και εμβλήματα και έζησαν σαν απλοί μοναχοί? Δεν είδες τον Ιωακήμ τον Τρίτο, τον μεγάλο αυτό πατριάρχη που έμεινε μόνος του στο Μιλοπόταμο και εν συνεχεία έχοντας την πολλή αγάπη των μοναχών πορεύτηκε στη Βασιλεία των Ουρανών? Λοιπόν και εγώ θα ήθελα να συμμετέχω σε αυτό τον ιερό κλήρο, σε αυτή την παράδοση αυτών των Αγίων Επισκόπων. Και επίσης γράφει, επίσης την παραμονή της επίσημης εξοδίου ακολουθίας μου το βράδυ να γίνει μικρή αγρυπνία στον καθεδρικό ναό της Αναλήψεως, μετά την οποία να ψαλεί η νεκρόσιμη ακολουθία εις ιερέα. Τη Θεία Λειτουργία της αγρυπνίας αυτής παρακαλώ να τελέσει μόνον ο Σεβασμιότατος Καστορίας Κύριος Σεραφείμ, φορώντας μόνο από τα υπεμού κληροδοτηθέντα και δοθέντας αυτόν αρχιερατικά άμφια, και μαζί του ή δυνατόν να συλλειτουργήσουν οι ιερείς που πήραν την ατίμητη ιεροσύνη από τα ανάξια χέρια μου και όποιοι άλλοι ιερείς επιθυμήσουν. Και λέει κατεχθείς, εύχεται δηλαδή, όπως λέει συνεχεία, να ζητήσω το έλεος του Θεού, ζητώ δηλαδή το έλεος του Θεού, ο ελάχιστος Επισκόπης Αγαθώνικος, Μητροπολίτης Κίτρους, Κατερίνης και Πλαταμόνος. Φύγε, στέγες, πέργολες, ανακατασκευές.
Διαθέτουμε πολυετή πείρα στο χώρο των κατασκευών και είμαστε πάντα έτοιμοι να αναλάβουμε την κατασκευή οποιασδήποτε σκεπής, κεραμοσκεπής και πέργολας, σύμφωνα πάντα με τις ανάγκες σας και το γούστο σας. Με βάση την πολύχρονη πείρα μας και την υψηλή τεχνική κατάρτιση, εγγυάται την άριστη κατασκευή, τη λειτουργικότητα της κατασκευής, την αισθητική του χώρου. Στέγες, πέργολες, ανακατασκευές, φύγε. Τηλέφωνο 2351 0 29 29 5 και 2351 0 36 511. Η πολυτέλεια διαχέεται, οι αισθήσεις ξυπνούν, οι εικόνες ζωντανεύουν. Hotel Danai and Spa Center. Χτισμένο στις ακτές του Ολύμπου, υπό το βλέμμα των θεών, το ξενοδοχείο μας ορίζει τη διαμονή σας, μετατρέποντας τη Χλιδί σε μια καθημερινή απόλαυση. Hotel Danai and Spa Center στην Ολυμπιακή Ακτή Πιερίας, Θάλιας και Εστίας Γωνίας. Τηλέφωνο 23 510 63 830. Μέχρι σήμερα κυκλοφορεί μια φήμη σε βάρος του Μητροπολίτη Καστοριάς, όχι μόνο εδώ στην Πιερία, αλλά και εκτός Πιερίας, ότι ο κύριος Σεραφείμ επιδιώκει να γίνει Μητροπολίτης Κήτρους, Κατερίνης και Πλαταμόνος στη θέση του κυρίου Αγαθονίκου. Ο κύριος Σεραφείμ, στη συνέντευξη που παρέδωσε, όχι μόνο διαψεύδει τέτοιες φήμες, αλλά αναφέρει μάλιστα και περιστατικά και πρόσωπα, μάρτυρες, που μπορούν να επιβεβαιώσουν το γεγονός ότι ο ίδιος όχι μόνο δεν θέλει να γίνει Μητροπολίτης στη θέση του κυρίου Αγαθονίκου, αλλά ότι έχει και μια άλλη άποψη από τον Μητροπολίτη και πνευματικό του πατέρα και δεν επιδιώκει να γίνει Μητροπολίτης στη θέση του. Παρά το γεγονός ότι ο Μητροπολίτης Κήτρους, Κατερίνης και Πλαταμόνος, ο κύριος Αγαθόνικος, είχε εκφράσει την επιθυμία να τον διαδεχθεί. Ουδέποτε από το στόμα το δικό μου βγήκε προς τον Μητροπολίτη Αγαθόνικο ότι εγώ επιθυμούσα να έρθω να τον διαδεχθώ στην Κατερίνη. Απέναντίας αυτή ήταν η σκέψη και αυτή ήταν η επιθυμία του Μητροπολίτου Κατερίνης Αγαθονίκου για το πρόσωπό μου. Και αυτή την επιθυμία δεν την έχει εξωτερικεύσει μόνο σε μένα, την έχει εξωτερικεύσει στον νυν δήμαρχο της Κατερίνης, το γνωρίζει ο ίδιος, στον πρώην νομάρχη της Κατερίνης, τον κύριο Παπαστεργίου, και μάλιστα θα σας πω και ένα γεγονός ότι όταν γιορτάστηκε η 20ετία, αν δεν κάνω λάθος, και τότε ήμουνα σε εκείνη την γιορτή, σε εκείνο το πανηγύρι και σε εκείνη την εκδήλωση που οργάνωσε ο Σύνδεσμος των Κληρικών της Μητροπόλεως Κατερίνης, όταν καθίσαμε στο τραπέζι, έπιασε το χέρι και του Δημάρχου και του Νομάρχη και του είπε: «Λοιπόν, τα έχουμε κανονίσει. Αυτός θέλω να είναι ο διάδοχος μου». Βέβαια, εγώ επουδενή τον άφησα από τότε να κάνει κάποια ενέργεια, δηλαδή, προκειμένου δηλαδή να έρθω εγώ ως διάδοχος του στην Κατερίνη. Την τελευταία φορά που επισκέφθηκε το Πατριαρχείο μαζί με τον πατέρα Βαρνάβα και τον ηγούμενο της Μονής του Οσίου Διονυσίου, μου είπε: «Σε παρακαλώ πολύ, θέλω να μου δώσεις την άδεια να μιλήσω για σένα στον Οικουμενικό Πατριάρχη να έρθεις ως διάδοχός μου. Δεν με λυπάσαι, δεν βλέπεις ότι εγώ αρχίζω και γερνάω και θα ήθελα την τελευταία μου πνοή να την αφήσω στα χέρια τα δικά σου. Σε γνωρίζω τόσα χρόνια. Εσύ έκλεισες τα μάτια του πατέρα μου, της μητέρας του πρώτον, εσύ έκλεισες τα μάτια του πατέρα μου. Σαβάνωσες και τους δύο γονείς μου. Θα ήθελα και εγώ στα δικά σου χέρια». Έτσι είναι η παράδοση της Ορθοδόξου Εκκλησίας. Βέβαια, δεν σας αποκρύπτω ότι με συνήχε πάρα πολύ μεγάλη συγκίνηση και τότε που μου έλεγε αυτά, και του είπα: «Τώρα στο Πατριαρχείο πάτε για άλλο σκοπό. Πάτε για να καλέσετε τον Πατριάρχη να έρθει να κάνει τα εγγένεια του παλαιού καθολικού της Μονής του Αγίου Διονυσίου. Δεν χρειάζεται να του πείτε κάτι τέτοιο πράγμα. Όταν με το καλό έρθει ο Πατριάρχης, έχετε κάθε δικαίωμα να του πείτε. Μόνο σας παρακαλώ πάρα πολύ, θα ήθελα να του τονίσετε ότι αυτό είναι επιθυμία δική σας και όχι επιθυμία δική μου. Δηλαδή, γιατί έχω ένα πίμνιο και έναν λαό του Θεού περιούσιο, τον οποίον υπεραγαπώ, αλλά και με υπεραγαπά και εκείνος, και δεν ήθελα ποτέ αυτού του λαού να γίνω προδότης. Αν εσείς το θελήσετε και ευνοήσει ο Θεός και το δεχθεί ο Θεός και είναι και θέλημα Θεού, τότε και εγώ πάλι θα πειθαρχήσω στο θέλημα του Θεού». Έτσι λοιπόν απεφεύχθη αυτό το γεγονός. Βέβαια, όσες φορές μου έλεγε τέτοια πράγματα, εγώ του έλεγα: «Ξέρετε, εσείς δεν έχετε κανένα πρόβλημα. Αν ο Θεός μου χαρίσει υγεία, θα μπορείτε να έρθετε στην Καστοριά. Μπορείτε να παραιτηθείτε,
να έρθετε στην Καστοριά. Μάλιστα, είχαμε κάνει και μια συζήτηση εδώ στο Επισκοπείο πολλές φορές που μου επισκέπτεται και μάλιστα συχνά πυκνά. Και έμενα και εδώ στο Επισκοπείο. Του είπα: βλέπετε αυτό το δωμάτιο, αν εσείς το θελήσετε, αυτό το δωμάτιο θα είναι το υπνοδωμάτιό σας. Το διπλανό το δωμάτιο θα είναι το γραφείο σας. Τα παιδιά, τα οποία αποτελούν συνοδεία μου, δηλαδή ο πατήρ Αθανάσιος, ο Πρωτοσύγγελος, ο πατήρ Νικόλαος, ο πατήρ Στέφανος, είναι πνευματικά σας παιδιά. Τον Αθανάσιο τον κάνατε διάκονο. Τον Νικόλαο τον κάνατε μοναχό και τον χειροδοτήσατε υποδιάκονο. Τον Στέφανο τον κάνατε και εκείνον μοναχό. Είναι δικά σας παιδιά, είναι πνευματικά σας εγγόνια. Έτσι τα θεωρείτε και με αυτόν τον τρόπο δηλαδή εκφράζεστε στα πρόσωπα αυτά και χαίρεστε δηλαδή. Διότι όπως μου έλεγε, τα παιδιά του παιδιού μου 2 φορές παιδιά μου με αυτόν τον τρόπο. Άρα λοιπόν έχετε τη δυνατότητα αυτή, μπορείτε να αφήσετε τη διαπίμαση της Μητροπόλεως σε κάποιο άλλο πρόσωπο να σας διαδεχθεί. Και εσείς αυτά να ησυχάσετε όλο αυτόν τον καιρό. Βέβαια, το περιβάλλον της Μητροπόλεως Καστορίας είναι για σας ένα φιλικό περιβάλλον. Γνωρίζετε τους πάντας και τα πάντα. Θα έχετε το γραφείο σας, θα έχετε το χώρο που θα υποδέχεστε τον κόσμο, θα λειτουργείτε άνετα, δεν θα αισθάνεστε κάποια αδυναμία, θα μπορείτε να πάτε όπου θέλετε. Τα παιδιά οδηγούν. Θα έχετε δηλαδή οδηγό, ο οποίος θα σας μεταφέρει όπου εσείς θέλετε. Τα παιδιά επίσης στέκονται κοντά σας. Και αυτό το έδειξε, κύριε Ερμίδη, σε ένα γεγονός στο νοσοκομείο του Παπαγεωργίου που νοσηλεύτηκε. Όταν η εξαδέλφη του κάποια στιγμή μου είπε ότι βοήθησε το γέροντα για να αλλάξει τις πιζάμες του, γιατί θα αργόταν οι γιατροί, του είπα: γέροντα, να σας βοηθήσω για να θα έρθουν οι γιατροί σε λίγο. Μου είπε: όχι εσύ, τα παιδιά. Τόσο πολύ δηλαδή έτρεφε αγάπη στα εγγόνια του, στον Αθανάσιο και στον Νικόλαο, τα οποία τους περιέβαλε με πολύ πολύ αγάπη και με πολύ ενδιαφέρον, και το φανερώναν αυτό και επιστολές του που έστελνε πάντοτε στα παιδιά ή προς τους γονείς του, προς τους γονείς δηλαδή αυτών των παιδιών. Άρα λοιπόν όλα αυτά τα οποία λένε ότι εγώ ήθελα για να έρθω στην Κατερίνη δεν ευσταθούν. Το παράπονο του γέροντα, αν θα το ρωτούσατε τώρα και είχε τη δυνατότητα αυτή να σας το πει, θα ήταν οι άνθρωποι εκείνοι, οι πάσης φύσεως, τους οποίους εγώ γνωρίζω, που δεν τον άφησαν τον άνθρωπο αυτό να τακτοποιήσει κάποια πράγματα τα οποία θα του ήταν ιδιαίτερα ωφέλιμα για το μέλλον το δικό του. Αλλά πάνω απ' όλα και πέρα από όλο ο Θεός. Γεννηθείτε το θέλημα του Θεού. Αφού ο Θεός ήθελε έτσι, ο γέροντας είναι στα χέρια του Θεού. Και εγώ είμαι αναπαυμένος και ανα πάσα στιγμή είμαι δίπλα του, οτιδήποτε με χρειαστεί. Άλλωστε είπε στον πατέρα Βαρνάβα ότι εάν εγώ καταπέσω, θα καλείς μόνο το Μητροπολίτη Καστορίας για τις οποιασδήποτε λατρευτικές ανάγκες και αυτόν θα συμβουλεύεσαι για οτιδήποτε συμβαίνει στη Μητροπολή μας. Άλλωστε και εκείνος με τιμούσε με την εμπιστοσύνη του. Πρέπει να σας πω ότι σχεδόν καθημερινά γύρω στις 5:30 με 6 ώρα το πρωί θα με έπαιρνε πάντοτε στο τηλέφωνο για να μου πει τα πολλά προβλήματα και τις πολλές πικρίες τις οποίες είχε εκείνες τις μέρες. Ο γέροντας το πρόγραμμά του ήταν να σηκώνεται γύρω στις 4 η ώρα το πρωί, να κάνει καθημερινά την ακολουθία, να θυμιάζει το επισκοπείο και εν συνεχεία μετά να έπαιρνε τα ανάλογα τηλεφωνήματα. Ιδιαίτερα το τηλέφωνο θα ήταν σε μένα, ή και να κατεβαίνει πολύ νωρίς στο γραφείο, να βλέπει την αλληλογραφία ή και να δίνει την αλληλογραφία, αυτή που ήταν δηλαδή για γράψιμο στα κομπιούτερ ή στους δακτυλογράφους, ή να στείλει αυτή την αλληλογραφία την οποία έστελνε πάντοτε με το χέρι του. Γι' αυτό βλέπετε και τα γράμματα τα οποία απευθύνονται σε μένα, είναι πάντοτε δηλαδή με το χέρι του. Σεβασμιότατο Μητροπολίτη Καστορίας κύριον Σεραφείμ, είναι γραμμένα δηλαδή με το χέρι το δικό του. Δεν ήθελε κανείς να έχει την αλληλογραφία αυτή ή να δώσει το γράμμα αυτό σε κάποιον άλλον, να του γράψει δηλαδή το γράμμα αυτό και την επιστολή αυτή. Ή ακόμη ήθελε να τιμήσει τους ανθρώπους αυτούς. Ήθελαν δηλαδή όταν του έγραφε κάποιος κάτι, οπωσδήποτε η προσφώνηση θα ήταν με το χέρι του, η υπογραφή πάντοτε με το χέρι του, αλλά και ο φάκελος με το χέρι του. Έλεγε αυτός μου έκανε τη μεγάλη τιμή να μου γράψει και εγώ να μην του απαντήσω ο ίδιος. Και μάλιστα σε ένα πολύ σύντομο χρονικό διάστημα. Έπαιρνε την αλληλογραφία τη μία μέρα, την άλλη μέρα η αλληλογραφία θα ήταν απαντημένη και θα είχε σταλεί οπωσδήποτε στους παραλήπτες. Αυτή ήταν η ζωή του γέροντα. Από κάποια από τα λεγόμενα του κυρίου Σεραφείμ εμφανίζεται ο Σεβασμιότατος Μητροπολίτης Κήτρους, Κατερίνης και Πλαταμόνος, ο κύριος Αγαθώνικος, να είχε παράπονα για κάποιους από τον κύκλο του. Ωστόσο, όπως λέει ο Μητροπολίτης Καστοριάς, αυτά τα προβλήματα ο κύριος Αγαθώνικος τα αντιμετώπιζε ως περιστατικά ενός πνευματικού πολέμου που συμβαίνουν στο χώρο της Εκκλησίας στην πορεία προς την αιωνιότητα. Ο γέροντας στενοχωρέθηκε πάρα πολύ.
Εγώ αν μπορούσα να δώσω ένα χαρακτηρισμό στο Γέροντα Αγαθόνικο, θα τον ονόμαζα ο μάρτης του Χριστού. Και ο μάρτης του Χριστού είναι ο άνθρωπος εκείνος ο οποίος έδωσε πάντοτε στη ζωή του αυτή τη μαρτυρία του ονόματος του Χριστού. Άλλωστε ένας γνήσιος μοναχός δίνει πάντοτε τη μαρτυρία του ονόματος του Χριστού. Είναι ένας μάρτυρας στην προαιρέση. Και αυτή τη μαρτυρία ο γέροντας την έδωσε ως γνήσιος μοναχός, με πολλή συνέπεια και με πολλή ακρίβεια, και μάλιστα αντέχοντας ο γέροντας σε πολύ υψηλά μέτρα μοναχικής πολιτείας. Έτσι τον γνώρισα. Οι νηστείες, οι προσευχές και οι αγρυπνίες ήταν αυτό το οποίο παρέδωσε σε μένα. Μου έλεγε χαρακτηριστικά, δεν μπορεί ένας μοναχός να ξεφύγει από αυτή την παράδοση της Εκκλησίας. Αυτός ο τρόπος ζωής των μοναχών δεν είναι τρόπος ζωής μόνο για τους μοναχούς, είναι τρόπος ζωής για κάθε χριστιανό. Το Ευαγγέλιο, έλεγε, είναι εφαρμόσιμο σε κάθε εποχή. Και ο στόχος μας είναι το Άγιοι γίνεστε, ότι Άγιος εγώ είμαι. Εάν δεν μπορέσουμε, καημένε μου έλεγε, να δούμε το πρόσωπο του Θεού, δεν θα έχουμε μέρος και κλήρον με τα πάντων των Αγίων. Και το συγκινητικό ήταν ότι αυτό το έλεγε με πολύ πειθό. Εγώ θα σας πω 2 γεγονότα τα οποία τα έζησα στη ζωή μου ως επίσκοπος. Το πρώτο γεγονός είναι, για να δείτε δηλαδή αυτή τη μαρτυρία της αγιότητος αυτού του ανδρός. Το πρώτο γεγονός είναι ότι βρέθηκα στην εξώδια ακολουθία της μακαριστής ηγουμένης του Πανοράματος Φεβρονίας. Ήταν και εκείνος στην εξώδια ακολουθία και εγώ. Όταν τον πλησίασα να τον χαιρετήσω, μετά την εξώδια ακολουθία, πήγαινε πρώτα ο Παναγιώτατος Θεσσαλονίκης να προσκυνήσει το λείψανο και μετά εκείνος γυρίζει και μου λέει, δεν μπορείς να φανταστείς πόσο τη ζηλεύω. Δηλαδή του λέω, τι ζηλεύετε? Ζηλεύω, μου λέει, τη Φεβρονία. Δηλαδή, γέροντα, θέλετε να πεθάνετε? Μου λέει, δεν μπορείς να φανταστείς την ωραιότητα της αιωνίου ζωής. Αν, λέει, κανείς που έφυγε από αυτόν τον κόσμο τον ρωτούσαν, θέλεις να επιστρέψεις στη γη? Θα σου έλεγε, επουδενή θέλω να επιστρέψω στη γη και γι' αυτό θα ήθελα να ζήσω αυτό το μεγαλείο της συναντήσεως με τον Χριστό. Αυτό ξέρετε τι σημαίνει? Αυτό σημαίνει ότι ένας άνθρωπος έχει έναν πνευματικό αγώνα, έχει ένα πνευματικό υπόβαθρο, έχει μέσα του ζωντανή την παρουσία του Θεού. Ένας άνθρωπος θέλγεται από την μακαριότητα της αιωνίου ζωής και από την ώρα εκείνη που θα συναντηθεί πρόσωπο με τον Χριστό. Αυτός ο άνθρωπος, με άλλα λόγια, έρχεται να μας μιλήσει με την φωνή του Αποστόλου Παύλου που έλεγε, τι σημάς χωρίσει από τις αγάπης του Χριστού? Και απαντούσε ο Απόστολος Παύλος, ούτε ύψωμα, ούτε βάθος, ούτε θάνατος, ούτε κάτι άλλο δηλαδή κτιστό μπορεί δηλαδή να μας αφήσει χωρίς την αγάπη του Θεού. Αυτή την αγάπη του Θεού την ζούσε δηλαδή μέσα στην καρδιά του. Θα μπορούσα, να ανοίγοντας μία παρένθεση, να σας πω πολλά στοιχεία της πνευματικής του ζωής και του τρόπου ζωής, τα οποία μου μετέφερε σε μένα και μου έλεγε, δεν θα τα αναφέρεις αυτά πουθενά, σε δεσμεύω. Αυτά θα τα πεις μετά τον θάνατό μου. Δεν θα πεις τίποτα για μένα. Σου τα λέω μόνο και μόνο για να σε οικοδομήσω πνευματικά. Του λέω κάποτε, γέροντα, είχα αυτό το πνευματικό γεγονός, είχα αυτό το πρόβλημα. Α, καημένε, μου λέει. Αυτό το γεγονός το έχω αντιμετωπίσει εγώ πολλές φορές. Αυτό είναι μια επίθεση του εχθρού. Έρχεται με αυτό και με αυτόν τον τρόπο. Και μου έλυνε τις απορίες αυτές τις οποίες είχα εγώ για αυτά τα πνευματικά γεγονότα τα οποία ζούσα. Ένα δεύτερο γεγονός είναι αποτυπωμένο και σε μια επιστολή του. Σήμερα έκανα το Τρισάγιο στο Μητροπολίτη Λαγκαδά, κύριο Σπυρίδωνα. Πραγματικά τον ζήλεψα στη θέση αυτή την οποία βρισκόταν. Όταν ήρθα λοιπόν, όταν έδειξα το γράμμα εδώ στη συνοδεία μου, τους είπα, δέστε αυτό το πνευματικό, αυτή την πνευματικότητα και αυτή την αγιότητα του γέροντός μας. Γιατί για να έχει κανείς αυτή την αφοβία του θανάτου σημαίνει ότι είναι έτοιμος. Σημαίνει ότι είναι γεμάτος από τη χάρη του Θεού. Δεν τον φοβίζει ο θάνατος. Είναι αυτό που λέει ο Ιερός Χρυσόστομος. Μη δεις φοβείς το θάνατον, ηλευθέρωσε γαριμάς ο του σωτήρος θάνατος. Ο Χριστός μας ελευθέρωσε από την κατάρα και από αυτή την επίρρεια του θανάτου και μας έδωσε αυτή την δυνατότητα της αιωνίου ζωής.
Όταν λέει κοινωνούμε, μου έλεγε, όταν κοινωνούμε του σώματος και του αίματος του Χριστού, παίρνουμε μέσα μας τα σπέρματα της Αναστάσεως. Θα το έχετε ακούσει, κύριε Ερμίδη, πολλές φορές σε ομιλίες. Και όποιος παίρνει, κανείς λέει, τα σπέρματα της Αναστάσεως, αυτός ζει αιώνια μαζί δηλαδή με το Θεό. Αυτός δεν φοβάται το θάνατο. Και μου έλεγε, είμαι πάντοτε έτοιμος ανά πάσα στιγμή. Βέβαια, δεν σας αποκρύπτω ότι όταν νοσηλεύτηκε πρόσφατα στο νοσοκομείο του Αγίου Λουκά στη Θεσσαλονίκη, και μάλιστα του είχαν πει ότι σε λίγο θα υποβαλόταν σε μία επέμβαση, προκειμένου δηλαδή να δούνε τις αρτηρίες του εγκεφάλου και ούτω καθεξής, και μάλιστα του έδωσαν έτσι και την αφορμή να σκεφτεί ότι μπορεί και να μην βγει από το χειρουργείο. Έτσι είχαν πει και σε μένα. Με την επέμβαση αυτή είχαν μάλιστα φέρει και την Αγία Κοινωνία. Την πρώτη μέρα τον κοινώνησε ο πατήρ Βαρνάβας, μόλις είχα φτάσει και εγώ. Δεν έγινε όμως η επέμβαση σε εκείνη τη μέρα, και την επόμενη μέρα ξαναβρέθηκα κοντά του και την επόμενη μέρα ξανακοινώνησε πάλι. Τον κοινώνησα εγώ με τα χέρια μου του σώματος και του αίματος του Κυρίου μας Ιησού Χριστού. Τότε λοιπόν κάθισα κοντά του, μου έπιανε το χέρι, έζησα έτσι συγκλονιστικές στιγμές, έκλαιγε σαν μικρό παιδί, μου έλεγε, μου έδινε ευχές, και αυτό είναι ότι πολύτιμο είναι για μένα, παρακαταθήκη, να έχεις την ευχή μου, να έχεις την αγάπη μου, σε ευχαριστώ για όλα όσα έκανες, δεν με πίκρανες ποτέ, να ξέρεις ότι από το θρόνο του Θεού θα προσεύχομαι για σένα και ούτω καθεξής. Άλλα σκεπτόμουν για το πρόσωπό του, για το πρόσωπό σου. Ήθελα να έρθει στην Κατερίνη, δεν ευωδόθηκαν αυτά. Δεν ξέρω αν ο Θεός θα μου κάνει το χατήρι αυτό και ούτω καθεξής. Βέβαια, εγώ τον παρακαλούσα και του έλεγα: μη συγκινήστε, θα έρθουν οι γιατροί να σας πάρουν τώρα. Έχει ο Θεός. Δεν βλέπετε την παρουσία του Θεού. Βλέπετε ότι εγώ είμαι πάντοτε κοντά σας. Η μικρή μου συνοδεία είναι πάντοτε στη διάθεσή σας. Και μου λέει σε κάποια στιγμή, εκεί που καθόταν, Σεραφείμ, δεν μπορείς να φανταστείς αυτή τη στιγμή τι νιώθω. Τη βλέπω δηλαδή μπροστά μου. Εγώ ήμουν τόσο συγκλονισμένος, ώστε με είδε ότι έτρεχαν τα μάτια μου δάκρυα, γι' αυτό και σταμάτησε. Και μου είπε, άλλη φορά θα σου πω άλλα πράγματα. Έτσι λοιπόν, όταν έχει κανείς αυτή την πολύτιμη παρακαταθήκη από έναν πνευματικό πατέρα, και όταν βλέπει μπροστά του έναν άνθρωπο ο οποίος έδωσε ολόκληρο τον εαυτό του στο Θεό, και όταν έχει αυτήν την πνευματική εμπειρία δηλαδή από έναν Άγιον άνθρωπο, τότε πραγματικά, όπως σας είπα προηγουμένως, πρέπει να νιώθει και συγκλονισμένος, αλλά συγχρόνως και να νιώθει μια αδυναμία για να μιλήσει πράγματι για έναν επίσκοπο ο οποίος ετίμησε πραγματικά την ιεροσύνη, δόξασε την Εκκλησία του Χριστού και πραγματικά είναι ένας πρέσβης στο θρόνο της Θείας Μεγαλοσύνης. Στο κλείσιμο της συνέντευξής του, ο Σεβασμιότατος Μητροπολίτης Καστοριάς εκφράζει την ευχή να γίνει το θέλημα του Θεού ως προς το πρόσωπο του Κυρίου Αγαθονίκου. Όπως επίσης εκφράζει ευχαριστίες προς τον Ηλία Ερμίδη, επειδή, όπως είπε, του δόθηκε η ευκαιρία να μιλήσει για τον πνευματικό του πατέρα, τον Κύριο Αγαθόνικο. Τα χρόνια του γέροντα, όσα δηλαδή θα του χαρίσουν ο Θεός, να είναι ανώδυνα, ανεπέσχυντα, ειρηνικά, και να έχει καλή απολογία στο φοβερό βήμα του Χριστού. Για μένα θα τον συνοδεύουν πάντοτε η ισόβια ευγνωμοσύνη μου, και πάντοτε θα προσβλέπω με πολλή εμπιστοσύνη στο πρόσωπό του, είτε τώρα που βρίσκεται στο κρεβάτι του πόνου και από στιγμή σε στιγμή περιμένω καθημερινά να χτυπήσει το τηλέφωνο και να ακούσω τη φωνή του, ή να δεχθώ δηλαδή την αγάπη του και την ευλογία του, ή ακόμη από το ουράνιο θυσιαστήριο όταν θα τον καλέσει ο Θεός, θα ξέρω ότι εκεί θα έχω πρέσβη ευπρόσδεκτο στο θρόνο της Θείας Μεγαλοσύνης, και ότι θα έχω την ευχή ενός Αγίου Επισκόπου, ο οποίος στάθηκε λαμπάδα να μένει στη δική μου ζωή. Δεν σας αποκρύπτω ότι ενοχλώ καθημερινά το Θεό με τις ταπεινές μου προσευχές, με τις καθημερινές λειτουργίες, να του χαρίσει να γίνει το θέλημα του Θεού για εκείνον. Και πράγματι δηλαδή ο Θεός να είναι βοηθός στη ζωή του τις δύσκολες αυτές στιγμές της ασθενείας και του μαρτυρίου τις οποίες βιώνει, και όπως και εσείς μου είπατε προηγουμένως, με πολύ γαλήνη, με πολύ ηρεμία, αλλά και με πολύ δοξολογία. Όταν έρχομαι στην Κατερίνη δεν σας αποκρύπτω ότι φεύγω συγκλονισμένος και κλαμμένος, και μόνο όταν δει κανείς το φωτεινό του πρόσωπο μπορεί να πάρει πολλά διδάγματα. Εγώ προσωπικά, αν με ρωτήσετε για τον εαυτό μου, τον Μητροπολίτη Αγαθόνικο, δεν θα μπορούσα να του μοιάσω ούτε στο μικρό του δαχτυλάκι. Όχι στο μικρό του δαχτυλάκι, στον ήχη,
από το μικρό του δακτυλάκι. Και μια άλλη ακόμη διαπίστωση. Η Κατερίνη γνώρισε πολλούς επισκόπους. Με πρώτο τελευταίο τον μακαριστό Βαρνάβα Τζορτζάτο, ο οποίος έκανε την εκκλησία μας και τη Μητρόπολη Κατερίνης γνωστή σε όλο τον κόσμο. Μια δηλαδή μεγάλη προσωπικότητα διεθνούς κύρους, πανορθοδόξου κύρους. Γνώρισε όμως και έναν απλό επίσκοπο της Εκκλησίας, στολισμένο με πολλή απλότητα και με πολλή ταπείνωση. Δεν ξέρω αν μπορεί κανείς να φτάσει σε αυτό το ύψος της ταπεινώσεως τον επίσκοπο Αγαθόνικο. Και κλείνοντας αυτή την εκπομπή, με πολλές ευχαριστίες στο πρόσωπό σας, γιατί μου δώσατε σήμερα την ευκαιρία να μιλήσω για αυτό το πρόσωπο πάρα πολύ σύντομα, γιατί κανείς θα μπορούσε να πει πάρα πολλά πράγματα και αυτό που σας είπα προηγουμένως να το εξηγήσει ο μάρτης ο πιστός, που προέρχεται πάλι από την Αγία Γραφή και που αναφέρεται στο πρόσωπο του Ευαγγελιστού Ιωάννου του Θεολόγου, ούτως εστίν ο μαθητής ο μαρτυρών περί τούτων και γράψα αυτά, και είδαμε ότι αληθής εστίν η μαρτυρία αυτού να εξηγήσει πάρα πολλά πράγματα. Το μαρτύριο της μοναχικής πολιτείας, το μαρτύριο της ιεροσύνης, το μαρτύριο της αρχιεροσύνης, το καμίνι δηλαδή, μέσα στο οποίο δοκιμάστηκε ο γέροντας Αγαθόνικος ως χρυσός εν χωνευτηρίο. Γι' αυτό και σας έδειξα προηγουμένως μια κάρτα που λέει «Πάρε παιδάκι μου και λίγο από το μαρτύριό μου, το καθημερινό μου μαρτύριο», ή δηλαδή διδάξου από αυτό δηλαδή το οποίο υποφέρω και υπομένω κάθε μέρα. Θα ήθελα λοιπόν να κλείσω κάτι το οποίο λέγεται και γράφεται στην παράδοσή μας, ότι για τους ιερομάρτυρες, τους μάρτυρες δηλαδή ιεράρχας, υπάρχει το εξής τροπάριο: και τρόπον μέτοχος και θρόνων διάδοχος. Ο γέροντας Αγαθόνικος έγινε ο διάδοχος των Αποστόλων, ο διάδοχος των Αγίων Πατέρων, ο διάδοχος των Αγίων Μαρτύρων, αλλά έγινε συγχρόνως όχι μόνο στην καθέδρα διάδοχος, αλλά έγινε και μέτοχος και της ζωής του, της Αγίας ζωής και του μαρτυρίου τους και της πολιτείας τους και της αγιοπνευματικής τους ζωής και της εμπειρίας τους και όλης τους της διακονίας. Αυτός είναι ο Μητροπολίτης Αγαθόνικος και τρόπον μέτοχος και θρόνων διάδοχος, ο μάρτης του Κυρίου απιστός. Σε αυτό το τελευταίο αφιέρωμα στο πρόσωπο του Μητροπολίτη Κήτρους, Κατερίνης και Πλαταμόνος, η Εγνατία Τηλεόραση και η εκπομπή Αφετηρία φιλοξενούν και δηλώσεις ενός άλλου πνευματικού τέκνου του Κυρίου Αγαθονίκου. Πρόκειται για το Σεβασμιότατο Μητροπολίτη Πολιανής και Κιλκυσίου, τον κύριο Εμμανουήλ, ο οποίος την 3η 19 Φεβρουαρίου βρέθηκε στην Κατερίνη, του ζητήθηκε να δώσει συνέντευξη και εκείνος πρόθυμα δέχθηκε να μιλήσει για τη ζωή και το έργο του Κυρίου Αγαθονίκου. Ο Σεβασμιότατος Μητροπολίτης Πολιανής και Κιλκυσίου, υπέρτιμος και έξαρχος πάσης Μακεδονίας κύριος Εμμανουήλ Σιγάλας, γεννήθηκε στην Ερμούπολη της Σύρου το 1953. Σπούδασε στη Θεολογική Σχολή του Αριστοτελείου Πανεπιστημίου Θεσσαλονίκης, από όπου και αποφοίτησε το 1976, ενώ στη συνέχεια παρακολούθησε μεταπτυχιακές σπουδές στο τμήμα της σχολής αυτής. Το 1977 διορίστηκε καθηγητής στη μέση εκπαίδευση και το 1980 χειροτονήθηκε διάκονος και πρεσβύτερος στη Σαντορίνη από το μακαριστό Μητροπολίτη Θήρας, Αμοργού και Νήσων, κύριο Γαβριήλ. Χειροτονήθηκε αρχιμανδρίτης και διορίστηκε ιεροκήρυκας της Ιεράς Μητροπόλεως Θήρας το Μάρτιο του 1980, ενώ συγχρόνως έλαβε οργανική θέση καθηγητού στο Γυμνάσιο Αμοργού, όπου και παρέμεινε μέχρι τον Αύγουστο του 1983. Από την 1η Σεπτεμβρίου του 1983 μετατέθηκε ως ιεροκήρυκας στην Ιερά Μητρόπολη Θηβών και Λεβαδίας και τοποθετήθηκε ως καθηγητής στο Γυμνάσιο της πόλης των Θεσπιών. Το 1986 προήχθη στη θέση του Διευθυντού του Γυμνασίου Θεσπιών και το 1992 τοποθετήθηκε Διευθυντής του Γενικού Λυκείου Θεσπιών. Διακόνησε δίπλα στον νυν Αρχιεπίσκοπο Αθηνών και πάσης Ελλάδος ως ιεροκήρυκας, κατηχητής επί 25 ετία και για ένα έτος δίπλα στο Μητροπολίτη Θηβών και Λεβαδίας κύριο Γεώργιο. Υπηρέτησε το λειτουργικό, ιεροκηρυκτικό, κατηχητικό και εκπαιδευτικό χώρο επί 30 χρόνια.
Εξελέγει Μητροπολίτης από την Ιερά Σύνοδο της Ιεραρχίας της Εκκλησίας της Ελλάδος στις 12 Οκτωβρίου του 2009 και χειροτονήθηκε επίσκοπος από το Μακαριότατο Αρχιεπίσκοπο Αθηνών και Πάσης Ελλάδος Ιερώνυμο στον Ιερό Ναό του Πολύουχου Αθηνών Αγίου Διονυσίου του Αεροπαγίτου στις 17 Οκτωβρίου του 2009. Ενθρονίστηκε στην έδρα της Ιεράς Μητροπόλεως στο Κιλκής στις 11 Νοεμβρίου του 2009 υπό το Μακαριωτάτο Αρχιεπισκόπο Αθηνών και Πάσης Ελλάδος Ιερονύμου. Εξελέγει χάρη τη Θεού Μητροπολίτης Κίτρους, Κατερίνης και Πλαταμόνος, και έτσι μέσα στη χαρά μας κι εμείς, εγώ πλέον είχα γίνει κληρικός, είμαι ιεροκήρυξ στη Μητρόπολη Θηβών όπως είπαμε, έλαβα και εγώ μέρος στην εις επίσκοπον χειροτονία του στον Ιερό Ναό του Αγίου Νικολάου Αχαρνών. Και παραμείναμε έτσι, είμαστε κοντά του μέχρι της ενθρονήσεως, περίπου ένα 20ήμερο κράτησε από την χειροτονία μέχρι την ενθρόνηση, και το συνοδεύσαμε και ήρθαμε εδώ όλοι μαζί με πολύ χαρά. Και θυμάμαι και τις εκδηλώσεις του κόσμου, οι οποίες ήταν απερίγραπτες, έτσι ιδιαίτερα συγκινητικές, και ο ίδιος ήταν εμφανέστατα συγκεκινημένος. Έγινε μια λαμπρά ενθρόνηση στον Ιερό Ναό της Αναλήψεως, και μετά τα αυτά ερχόμαστε τακτικά, και εγώ ερχόμαι τακτικά, γιορτές, διακοπές κτλ. Πάντοτε για 1-2 ημέρες, για να τον δούμε, να τον συμβουλευτούμε, να εξομολογηθούμε, ή και για κάποια ομιλία, όταν μας καλούσαν να ομιλήσουμε σε κάποια σπερινά κηρύγματα, ή ακόμα και στη γιορτή του, όπως είχα ομιλήσει, αν δεν απατώμε, το 1990 πρέπει να ήταν που μίλησα στην γιορτή του Αγίου Αγαθονίκου. Μετά τα αυτά η σχέση μας συνεχίστηκε, η πνευματική, και μέχρι που χάρη τη Θεού εξελέγει και εγώ πρωτοτετραετίας στη Μητρόπολη Πολυιαννής και Κιλκυσίου, και εκείνος το χάρη ιδιαίτερα, το πανηγύρισε μπορούμε να πούμε, και έκτοτε πάλι οι σχέσεις μας ήταν ιδιαίτερα στενές και συγκινητικές, πάντοτε στο πνευματικό περιεχόμενο και πάντοτε στην παράδοση της Ορθοδόξου μας Εκκλησίας. Και αυτό ήταν και η δική του επιθυμία, να ζούμε σύμφωνα με την Ιερά Παράδοση της Ορθοδόξου μας Εκκλησίας και να ζούμε έτσι ευίων κατά των αγωνιστικών, πνευματικών, ορθόδοξων. Μας επαναλαμβάνω ότι προσωπικά εμένα με ενέπνεε, όπως και σήμερα με εμπνέει, και μόνο το ότι τον βλέπω κάποιες φορές τουλάχιστον, 1 φορά το μήνα ή 2 φορές το μήνα, και ελάχιστα αυτό που δύναται και εκείνος μας λέγει κάποιες φορές, πάντοτε με έθελεγε και με εντυπωσίαζε η ζωή του, το ήθος του, η ποιότητά του, η αγάπη του στον Χριστό και στον άνθρωπο, και πάνω απ' όλα το άδωλο της όλης μορφής του, και το ότι και είναι ένας άνθρωπος ο οποίος προσφέρει και προσέφερε τον εαυτό του στην Εκκλησία όλα αυτά τα χρόνια με πολύ αγάπη στον Χριστόν και στον άνθρωπο, και αποτελεί ένα λαμπρό παράδειγμα μέσα στον χώρο της Ορθοδόξου ιεραρχίας της Εκκλησίας της Ελλάδος, αλλά και γενικότερα, και το αναγνωρίζουν οι πάντες, ιδιαίτερα επειδή έχω την χαρά και τη χάρη να είμαι από 30 ετίας άμεσος συνεργάτης του Αρχιεπισκόπου Αθηνών και Πάσης Ελλάδος, και ως ιεροκήρυξ Μητροπόλεως Θηβών και Λεβαδίας από το 1983 μέχρι το 2009 που εξελέγει, αλλά και μετέπειτα γνωρίζω και εκείνος την εκτίμηση που έχει στο πρόσωπό του, και όχι μόνο εκείνος, αλλά και ένα μεγάλο μέρος της ιεραρχίας. Και σχεδόν όλοι οι ιεράρχες, από ό,τι ξέρω, γιατί δεν μπορώ να ξέρω απόλυτα, γνωρίζω ότι με πολύ φροντίδα, με πολύ αγάπη τον περιβάλλουν, και πάντοτε ενδιαφέρονται δια την υγεία του, δια την κατάστασή του τη γενικότερη, και εύχονται με όλη τη δύναμη να αποκαταστήσει πλήρως ο καλός Θεός την υγεία του και να τον αποδώσει πάλι έτσι γερών, δυνατών, ακμαίων και αγωνιζόμενων και προσφέροντα μέσα στον χώρο της μίας Αγίας Καθολικής και Αποστολικής Εκκλησίας, της Ορθοδόξης Εκκλησίας μας. Για μας, επαναλαμβάνω και τελειώνω με τούτο, ήταν και θα είναι ένα ζωντανό παράδειγμα. Ευχαριστώ πολύ. Φίλες και φίλοι, κάπου εδώ η εκπομπή Αφετηρία με το τρίτο και τελευταίο αφιέρωμα στο πρόσωπο του Σεβασμιωτάτου Μητροπολίτου
Κήτρους, Κατερίνης και Πλαταμόνος κυρίου Αγαθονίκου έφτασε στο τέρμα της. Και οι τρεις μας εκπομπές ήταν ένα αφιέρωμα αγάπης στο Μητροπολίτη της Αγάπης, τον κύριο Αγαθόνικο, ο οποίος σήμερα δοκιμάζεται και μαζί του δοκιμάζεται και η τοπική μας εκκλησία. Φίλες τηλεθεάτριες, φίλοι τηλεθεατές, να είστε πάντοτε καλά. Γεια σας.